Έχουμε κοντά μας τον συγγραφέα Κωνσταντίνο Σμιξιώτη. Το βιβλίο του Κωνσταντίνου Σμιξιώτη έχει τίτλο «Τα μυστικά των θαυμάτων» και κυκλοφορεί από την Εκλεκτική Συνθετική Ψυχολογία. Κύριε Σμιξιώτη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε να προβάλλω το βιβλίο. Εμείς ευχαριστούμε. Κύριε Σμιξιώτη, τι σας όθησε να σπουδάσετε ψυχολογία? Είναι κάτι που σας άρεσε από πάντα? Η αλήθεια είναι ότι υπήρχε ένα κομβικό σημείο στη ζωή μου που με όθησε να ανακαλύψω πρώτα τον εαυτό μου και μετά τον άνθρωπο γενικότερα, καταρχήν από μια φιλοσοφική εσωτερική προσέγγιση και κατ' επέκταση επιστημονικά μέσα από το πεδίο της ψυχολογίας, ώστε να γίνω εγώ καλύτερος και για μένα και για τους άλλους. Κύριε Σμιξιώτη, αυτό θα είχε ιδιαίτερα ενδιαφέρον αν θα θέλατε να μοιραστείτε μαζί μας έτσι μια ιστορία η οποία ήταν ενδεχομένως δύσκολη, όμως αυτό ήταν που σας έκανε να προχωρήσετε σε αυτή τη διαδρομή. Να είναι αρκετές δυσκολίες για να εμπνευστούν. Ναι, δεν ήταν μόνο δύσκολη, θα έλεγα, ήταν συνταρακτική. Αλλά τόσο συνταρακτική που για τον καθένα είναι διαφορετικό αυτό. Ποικίλει δηλαδή αυτό που λέμε συνταρακτικό, γιατί ένας θα το πάρει κάπως αλλιώς, άλλος αλλιώτικα. Το θέμα είναι ότι για τον κάθε άνθρωπο υπάρχει μια στιγμή στη ζωή του, τα πάντα να τρέπονται γύρω του. Νιώθει να χάνει το δέος κάτω από τα πόδια του και τότε γυρίζει, ας το πούμε, με απόγνωση γύρω του να δει πού μπορεί να πιαστεί και τι μπορεί να κάνει. Σε αυτή την περίπτωση που είναι συγκεκριμένη για μένα και οικονομικά και οικογενειακά, άλλαξαν τα πάντα δηλαδή, στη ζωή μου σε ένα βράδυ. Εγώ αποφάσισα να στραφώ προς τα μέσα αντί προς τα έξω. Αντί να πιαστώ δηλαδή από κάπου, έψαξα να δω τι έχω κάνει εγώ λάθος, τι πήγε στραβά στα πρώτα χρόνια της ζωής, ώστε οι επιλογές μου να με οδηγήσαν στο σημείο αυτό. Και όλο αυτό σιγά σιγά με οδήγησε στα σκαλοπάτια της Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών. Μπορώ να πω ότι πριν τα πρώτα σκαλιά ήταν εσωτερικά, καθαρά αυτογνωσίας. Ήταν φιλοσοφικά, μέσα από την σχολή του Πλάτωνα, από το έργο του. Και τελικά, μην αρκούμενος όσα έχω διαβάσει, ήθελα να δω τι λέει και η επιστήμη πάνω σε αυτό. Αυτό που ανακάλυψα βέβαια δεν με εξέπληξε. Η επιστήμη ακόμα δεν έχει φτάσει καν στα βήματα της Φιλοσοφικής Σχολής, παρόλο που τη διδάσκει. Κατανοητό. Ευχαριστούμε πολύ για αυτό το μοίρασμα. Ουσιαστικά, αυτό στο οποίο θα ήθελα να μείνουμε λίγο είναι ότι είναι το μήνυμα το οποίο μεταδώσατε, ότι τελικά ο κάθε άνθρωπος κουβαλάει το δικό του σταυρό, όπως λέει και ο λαός. Δηλαδή, κάτι δύσκολο για εμένα μπορεί να είναι εύκολο για εσάς. Κάτι δύσκολο για εσάς μπορεί να είναι εύκολο για τον άλλον άνθρωπο. Έχει σημασία να καταλάβουμε ότι ο κάθε άνθρωπος εκλαμβάνει την πραγματικότητα τελείως διαφορετικά και είναι σημαντικό, όπως είπατε, να στραφεί μέσα του. Τώρα, κάποιοι άνθρωποι λένε ότι η ανθρωπότητα γενικά πάει από το κακό στο χειρότερο. Κάποιοι άλλοι βλέπουν το αντίθετο, ότι με τον καιρό προχωράμε και προοδεύουμε. Και υπάρχει και μια τρίτη μερίδα, η οποία λέει ότι τίποτα δεν αλλάζει και ότι απλά ζούμε μια επανάληψη της ιστορίας. Εσείς πώς βλέπετε αυτή την τοποθέτηση? Θα ακούσει λίγο περίεργο, αλλά οι δικές μου έρευνες και η προσωπική αναζήτηση με οδηγούν στο να συνθέσω αυτά τα τρία που αναφέρατε με έναν περίεργο τρόπο. Επειδή η εξέλιξη κινείται κυκλικά, αλλά με ένα σπυροειδή τρόπο, όπως ένα ελαττήριο που θα το δούμε να στέκεται, και βλέπουμε ότι οι σπήρες του ανεβαίνουν αργά αλλά σταθερά, διαγράφοντας μια κυκλική τροφιά, το να βλέπουμε τον άνθρωπο να πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο είναι την ώρα που το βλέπουμε στο χαμηλό τόξο του ελαττηρίου, που ωστόσο είναι λίγο παραπάνω από το προηγούμενο όμως τόξο. Δηλαδή, ναι, φαινομενικά είναι σε χειρότερο σημείο, αλλά είναι σε πολύ καλύτερο από μια άλλη εποχή. Διαγράφει λοιπόν, περνάει από την ίδια ιστορία, όπως πολύ σωστά είπατε, επαναλαμβάνουμε την ιστορία, αλλά αυτή η ιστορία βρίσκεται πολύ πιο πάνω από την προηγούμενη, με μια διαφορετική μορφή. Αυτό που μας ξεγελάει είναι οι μορφές. Η ιστορία επαναλαμβάνεται γιατί δεν έχουμε θεραπεύσει κάτι το οποίο έρχεται συνεχώς μπροστά μας για να μας δώσει αυτή την ευκαιρία. Οπωσδήποτε δεν υπάρχει στασιμότητα, αυτό το είπαν πάρα πολύ πριν από μένα, όπως ο Ηράκλειτος, ο μεγάλος Έλληνας φιλόσοφος, που τα πάντα κινούνται. Άρα η εξέλιξη είναι δεδομένη και μόνο σαν νόμος της κίνησης, πάει πάντα μπροστά, αλλά κάνει κυκλική πορεία έτσι ώστε να νομίζει κάποιος ότι γυρνάει πίσω.
Όλα είναι μια ψευδαίσθηση. Τα πάντα κινούνται. Οπότε ουσιαστικά αυτό που μας λέτε, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, είναι πως παρά το ότι υπάρχει αυτή η σπήρα αυτή είναι πάντα εξελικτική στη μεγάλη κλίμακα. Είναι μόνο ανωδική σπήρα δονήσεων. Σωστά. Εξωτερικά ανωδική, εσωτερικά για να πάει κάποιος ψηλά πρέπει να βυθιστεί πρώτα χαμηλά. Είναι αυτό που είπε και ο Καζαντζάκης, ότι για να πάμε στον παράδεισο πρέπει να περάσουμε πρώτα από την κόλαση. Λοιπόν, θα προχωρήσω να μιλήσουμε για το βιβλίο σας. Έχει τίτλο «Τα μυστικά των θαυμάτων». Μπορείτε να μας πείτε με λίγα λόγια για το τι διαπραγματεύετε, σε τι αναφέρεστε? Κανονικά, ο τίτλος από μόνος του θα ήταν όλες οι σελίδες του βιβλίου. Στην ουσία, αυτό που λέει το βιβλίο είναι να αποκωδικοποιήσουμε, να αποκαλύψουμε τα μυστικά των θαυμάτων. Αυτό που ο άνθρωπος δηλαδή θεωρεί ως κάτι απρόσμενο, κάτι αναπάντεχο, κάτι ανατρεπτικό, που οι ανθρώπινες δυνάμεις δεν ήταν ικανές να το πετύχουν. Στην ουσία, εγώ λέω ότι τα πάντα είναι δυνατά, αρκεί να γνωρίζουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν ή τα καταπατούμε άθελά μας, παραβιάζουμε κάποιους κανόνες, ή κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες δεν γνωρίζουμε για να ενεργοποιήσουμε όλη αυτή τη συνταγή, η οποία είναι στη διάθεση κάθε ανθρώπου που βρίσκεται μέσα του. Κύριε Σμιξιώτη, η ζωή είναι ένα θαύμα? Εγώ θα έλεγα ότι τα πάντα είναι θαύματα γύρω μας, όπως και ο άνθρωπος, το σώμα του, η ζωή, όπως πολύ σωστά την αποκαλέσατε, ο θάνατος είναι επίσης ένα θαύμα, και ακριβώς επειδή μας κινεί να ζήσουμε τη ζωή, δεν μπορεί να είναι ένα θαύμα, όσο και αν το βλέπουμε από την αρνητική του πλευρά. Τα πάντα είναι χρηστικά, ωφέλιμα, αρκεί να τα εκλάβουμε ως τέτοια. Πολύ ωραία. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να μετακινηθούμε και κάπου αλλού. Μετά λοιπόν την περίφημη φράση αυτού του μεγάλου συγγραφέα του Κοέλιο, ότι το σύμπαν συνομωτεί για εσένα, και άλλες μεγάλες εκδοτικές επιτυχίες όπως το Μυστικό, αλλά και πολλά άλλα, αρκετοί άνθρωποι έχουν νιώσει κάποια απογοήτευση. Ενώ δηλαδή ήθελαν να συμβούν κάποια πράγματα και τα πιστεύανε, τελικά δεν συνέβησαν. Τελικά λοιπόν αρκεί απλά να θέλουμε κάτι πολύ για να συμβεί, ή χρειάζεται κάτι παραπάνω? Και αν ναι, τι είναι αυτό? Έχετε δίκιο. Στη σύγχρονη εποχή αυτά τα δύο, ο Πάολο Κοέλιο και το Μυστικό, δημιούργησαν ένα μεγάλο κύμα ενθουσιασμού στον κόσμο. Αυτό ήταν το έργο τους, να ξυπνήσουν στον άνθρωπο μέσα μία ελπίδα, μία πίστη, καλύτερα, γιατί η ελπίδα κρύβει και απόγνωση, ότι μπορούν να πάρουν την τύχη της ζωής στα χέρια τους. Αυτό που δεν υπόθηκε είναι ότι η ζωή είχε ήδη μία πορεία, διαγεγραμμένη για τον καθένα, και τώρα δεν έφτανε μόνο να πετύχουμε κάτι, αλλά να ανατρέψουμε και κάτι. Άρα υπάρχουν κάποιες μικρές λεπτομέρειες, οι οποίες πάνω στον ενθουσιασμό τους οι άνθρωποι δεν τις προσέξαν, δεν μελετήσαν όσο έπρεπε καλά τη μαγεία, γιατί πίσω από τη μαγεία βρίσκεται ένα μεγάλο έργο, και αυτό ακριβώς εγώ παρουσιάζω στο βιβλίο, τον θαυματοποιώ δηλαδή, και το πώς κάποιος θα φτάσει σε αυτό το σκαλοπάτι, γιατί όλα τα υπόλοιπα είναι δημιουργήματά του. Ο άνθρωπος ψάχνει το δημιούργημα χωρίς να ψάξει τον θαυματοποιό. Οπότε στο βιβλίο σας, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, υπάρχει μια τέτοιου είδους καθοδήγηση στο πώς μπορεί να ανακαλύψει ο αναγνώστης αυτές τις εσωτερικές δυνάμεις. Ναι, η διαφορά με τους υπόλοιπους που αναφέραμε πριν και τα έργα τους είναι ότι εγώ επιλέγω τον δύσκολο δρόμο. Εγώ λέω ότι μπορεί να πετύχει τα πάντα, αρκεί να αλλάξει αυτό που είναι, γιατί αυτό που είναι τον έχει φέρει σήμερα εκεί που δεν θέλει να είναι. Άρα θα πρέπει να αλλάξει αυτό που είναι για να αλλάξει και η ιστορία γύρω του. Και παρουσιάζω αυτόν τον δρόμο της αλλαγής, της μετουσίωσης, της εσωτερικής αλχημίας, και μετά πολύ απλά θα πετύχει τα πάντα, αφού έτσι κι αλλιώς όσα ζει σήμερα τα έχει πετύχει ο ίδιος. Ας έχουν αρνητικό πρόσημο. Κύριε Σμιξιώτη, μιλήσατε λοιπόν και για τον ενθουσιασμό, αλλά και για την έννοια της εσωτερικής αλχημίας. Θα θέλατε να μοιραστείτε με τους θεατές λίγα περισσότερα λόγια για το τι είναι αυτά και πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε πρακτικά στην καθημερινότητά μας? Ναι, και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε την ευκαιρία της ερώτησης και όρους ψυχολογίας επιστημονικά, για να μην νομίσει ο κόσμος ότι τα πάντα είναι μεταφυσικά και άπιαστα, ουτοπικά. Βεβαίως.
Υπάρχει αυτοεκπληρούμενη προφητεία στην επιστήμη της ψυχολογίας που λέει ότι όταν ο άνθρωπος πιστεύει κάτι ακράδαντα, θα κάνει τα πάντα για να επιβεβαιώσει αυτά που πιστεύει. Συνεπώς, θα κινηθεί έτσι ώστε αυτό που πιστεύει μέσα του να το δει και πραγματικά έξω. Αυτό από μόνο του κάποιος θα το έλεγε μαγεία. Η επιστήμη της ψυχολογίας υποστηρίζει λοιπόν ότι αυτό ακριβώς συμβαίνει, γιατί όταν εγώ είμαι πολιτικά τοποθετημένος σε μια παράταξη, δεν θα πάρω ποτέ μια εφημερίδα που λέει τα αντίθετα από μένα, έτσι δεν είναι? Θα κινηθώ προς εκείνη την κατεύθυνση. Όταν θα ακούσω κάποιον στο περίγυρό μου να μου λέει κάτι που δεν μου αρέσει, θα φύγω προς τα εκεί, θα πάω αλλού. Συνεπώς, θα προσπαθήσω να επιβεβαιώσω τις πεποιθήσεις μου. Αν λοιπόν οι πεποιθήσεις μου είναι δυσλειτουργικές και ενάντια σε αυτό που θέλω να πετύχω, θα γίνουν άγκυρα. Αν είναι λειτουργικές και υπέρ αυτού που θέλω να πετύχω, θα γίνουν αερόστατο και θα με ανεβάσουν ψηλά. Άρα λοιπόν το μεγαλύτερο κεφάλαιο είναι η πεποίθηση και η εμπιστοσύνη στον εαυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το παράδειγμα, ότι όντως κάποιες πεποιθήσεις μπορεί να αποτελούν άγκυρα και να προκαλούν ή να διατηρούν τη στασιμότητα, όμως υπάρχουν και κάποιες άλλες πεποιθήσεις οι οποίες όντως μπορεί να μας βοηθήσουν να πάμε μπροστά και να λειτουργήσουν, όπως πολύ ωραία είπατε, σαν αερόστατο. Κύριε Σμιξιώτη, λίγο πριν κλείσουμε, από όλη αυτή την πορεία της ζωής σας και από όλα αυτά που έχετε διδαχθεί, τις επιγνώσεις σας, όλες αυτές τις εμπειρίες ζωής, θα θέλατε να δώσετε κάποια τελευταία μηνύματα στους θεατές που θα μπορούσαν να τους βοηθήσουν να πάνε παρακάτω? Πιστεύω ότι θα πρέπει πρώτα να κοιτάξουν μέσα τους και να κάνουν μια απλή καταγραφή του ποιοι είναι. Σκιαγραφώντας δηλαδή την προσωπικότητά τους. Με κάθε ειλικρίνεια, και τα θετικά και τα αρνητικά, γιατί όλα αυτά συνθέτουν μια προσωπικότητα. Στη συνέχεια να ρωτήσουν τον εαυτό τους ποιος θα ήθελαν να είναι. Να το περιγράψουν και αυτό αναλυτικά, όσο το δυνατόν καλύτερα, και την άλλη μέρα το πρωί να ξεκινήσουν να ζουν όπως θα ήθελαν να είναι, και αν κάτι τους εμποδίζει, αυτό ακριβώς είναι και το πρόβλημα στην ιστορία. Γιατί ένας άλλος εαυτός είναι που εμποδίζει τον άνθρωπο να πετύχει το θαύμα. Αν θέλει να δώσει περισσότερο έμφαση σε αυτό που τον εμποδίζει, τότε ας παραδεχθεί ότι αυτό που τον εμποδίζει το επιθυμεί περισσότερο από το θαύμα. Ξέρω ότι μας πιέζει ο χρόνος, ωστόσο θα ήθελα να κάνω και μια τελευταία ερώτηση πάνω σε αυτά που μόλις μοιραστήκατε. Πώς μπορούμε λοιπόν να έχουμε αυτή την εναρμόνιση του εαυτού, δηλαδή αυτά τα αλληλοσυγκρόμενα κομμάτια? Μια συμβουλή από εσάς, πώς θα μπορούσαμε όλα αυτά να τα παντρέψουμε μαζί και... Σε αυτό το σημείο, αν θέλαμε, το συνδετικό στοιχείο που ενώνει, που συνθέτει την προσωπικότητα και δεν μας κάνει να ανισορροπούμε εσωτερικά, είναι η ευθύνη ότι ό,τι υπάρχει μέσα μου είναι δική μου δημιουργία, σε συνδυασμό με το περιβάλλον, αλλά και το περιβάλλον εγώ το επέτρεψα να με επηρεάσει. Άρα, ό,τι έχω είναι δικό μου και πρέπει να το αγαπήσω εξίσου. Είτε μου αρέσει σε αυτή τη φάση, είτε όχι. Αν δεν μου αρέσει, μπορώ να το αλλάξω. Αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να το αγαπήσω. Γιατί δεν έχω δικαίωμα να διώχνω το δικό μου παιδί, άρα θα ήμουν ένας πολύ σκληρός πατέρας, άκαρδος, αν πετούσα ένα παιδί μου στον δρόμο, έτσι δεν είναι? Από αυτό πρέπει να ξεκινήσουμε. Κύριε Σμιξιώτη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά, για την τιμή και την πρόσκληση και την ευκαιρία που μου δώσατε να παρουσιάσω το έργο μου. Γι' αυτό και επέλεξα να είναι το τελευταίο από τα σύγχρονα έργα μου, γιατί θέλω να δείξω ότι και εγώ έφτασα κάπου εδώ, μετά από μια πορεία, και θα ήθελα να τη μοιραστώ με τον κόσμο μέσα από αυτό το σύγγραμμα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να θυμίσουμε εδώ πέρα ότι το βιβλίο του Κωνσταντίνου Σμιξιώτη, «Τα μυστικά των θαυμάτων», μπορούμε να το βρούμε αποκλειστικά στο blog της Εκλεκτικής Συνθετικής Ψυχολογίας. Ιωάννα, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα σε μια νέα εκπομπή της εναλλακτικής δράσης Book for Thought. Μέχρι τότε, να είστε καλά.